αυτό που λες, ότι δεν έχουμε συνειδητοποιήσει μια δικιά μας ταυτότητα που μέσα από τη μουσική θα τη βγάλει. Δηλαδή ότι εγώ είμαι ο Χρήστος και ζω στην Αθήνα. Είναι 2023. Τι σημαίνει αυτό? Δεν νομίζω ότι το έχει συνειδητοποιήσει κανείς. Τι σημαίνει για τον παραμένουν στο μικρό τους γούστο. Ναι. Που είναι κοινωνικό αυτό 100%. Κάνουν τη φάση που λέγαμε, ρε φίλε. Εντάξει, κάνουν τη φάση. Πάρουν μια κιθάρα, κάνουν μια μπάντα. Ωραία, και δεν έχουν πολιτισμική αγωνία του τι κάνω, γιατί το κάνω αυτό το πράγμα, δηλαδή τι σημασία έχει. Ναι, αλλά το θέμα είναι ποιος άνθρωπος είσαι, τι ζωή ζεις, ποια είναι η γλώσσα σου, και η γλώσσα σου όχι τα ελληνικά, δεν έχει σημασία, οποιαδήποτε γλώσσα για να είναι, γιατί μέσα από τη γλώσσα περνάνε τα πάντα. Και ποιο είναι το τοπίο που βλέπεις έξω, ποια είναι η ζωή, οι άνθρωποι, αυτό. Και όλο αυτό έχει τη δικιά του μουσική. Όλες οι μουσικές οι έξω που θαυμάζουμε και ακούμε και μπορωνόμαστε και τις έχουμε αφήσει στα σπίτια μας, κάνανε μουσική τη ζωή τους πραγματική. Έχετε από ένα βίωμα, δεν είναι ένα αισθητικό αντικείμενο το οποίο το πήραν από εκεί και το αντιγράψανε. Γι' αυτό έχει και ενδιαφέρον. Και γι' αυτό δεν μπορεί να βγει. Γι' αυτό κανένας Αμερικάνος δεν θα ενδιαφερθεί για το τι κάνει ο Λέξ. Ή οποιοδήποτε, δεν είναι σημασία το όνομα. Γιατί μουσικά δεν έχει να τους πει κάτι παραπάνω από αυτό που έχουν κάνει. Το έχουν κάνει καλύτερα. Πάντα. Και πάντα είναι καταδικασμένοι να το κάνουν καλύτερα. Δεν είναι θέμα ταλέντου ή έμπνευσης ή χρημάτων. Όχι, μα είναι καταδικασμένοι να το κάνουν καλύτερα γιατί είναι δικό του. Μπράβο, είναι δικό του εκ των πραγμάτων. Δεν είναι κάτι. Τι ήθελα να πω όμως πριν. Αυτό που λέγαμε πριν είναι απόδειξη ότι μπορεί να γίνει και δικό σου, αλλά πρέπει να αφαιρέσει όλη τη ζωή σε αυτό το πράγμα. Δηλαδή να φύγεις έξω, να πας να ζήσεις τη ζωή αυτή, να κάνεις αυτά τα πράγματα. Βέβαια, ίσως. Το δύσκολο πράγμα με αυτή τη δημιουργική διαδικασία, ρε παιδί μου, θες να πεις ότι φτιάχνω κάτι δικό μου και τα λοιπά, και ναι, είμαι αυτός που είμαι, εδώ που είμαι και τι έχω εγώ να προσφέρω στον παγκόσμιο πολιτισμό κτλ. Δεν νομίζω ότι είναι μια διαδικασία που απαραίτητα είναι σωστό να γίνει, ούτε ότι όποτε πετυχαίνει γίνεται, σίγουρα αυτό πιστεύω εγώ, ότι είναι μια συνειδητή ακριβώς διαδικασία. Εννοείται. Δεν είναι πάντα. Δεν είναι πάντα. Ανάλογα το είδος. Ας πούμε, ξαναγυρίζω πίσω. Οι Αιγύπτιοι που λέω ότι πήραν το hip hop και το κάνανε 100% στα μέτρα τους, το αλλάξανε. Είναι άνθρωποι που δεν έχουν καμία κανένα λογισμένο προγραμματισμό αυτό που λέμε τώρα. Και δεν έχουν ανάγκη να το κάνουν. Είναι κανονικά άνθρωποι που δεν είναι, ξέρω εγώ, φου ψάχνουν, ακούω το τάδε σχήμα από το Memphis χωμένο. Τίποτα. Έχουν αφήσει τον Tupac σπίτι τους. Ξεκάθαρα. Υπάρχει. Και η ανάγκη να κάνουν κάτι δικό τους και ξέροντας πού θα το βρουν τη φωνή τους, αυτή είναι πηγαία. Εντάξει, γίνεται και συνειδητά, ρε παιδί μου. Εννοείται γίνεται και συνειδητά, γίνεται με το Χατζηδάκι συνειδητά. Γίνεται με το Χατζηδάκι συνειδητά. Και γίνεται μη συνειδητά με το Παπακάρι. Ναι. Το θέμα είναι να γίνει. Σε ελληνικά δεδομένα, ναι. Γίνεται και συνειδητά. Το θέμα είναι. Όχι μόνο με αυτούς, έτσι. Έχουν και άλλες φιλοδοξίες και άλλες προσπάθειες. Απλά δεν έχουν γίνει τόσο. Το θέμα, πιστεύω εγώ, είναι με κάποιο τρόπο να καταφέρεις να βρεις αυτή τη σχηνοβασία, ρε παιδί, μεταξύ ότι ξέρω τι κάνω και θέλω να κάνω κάτι σημαντικό για τον παγκόσμιο πολιτισμό. Δεν το λέμε έτσι. Θεωρώ εγώ, ρε παιδί μου, να κάνω κάτι σημαντικό, να κάνω κάτι καινούριο. Και έχω αυτή την ανάγκη. Θα είναι μοιραία καινούριο. Δεν γίνεται να μην είναι, κατάλαβες. Δηλαδή, γιατί έτσι λειτουργεί η κουλτούρα, έτσι ξέρουμε ότι λειτουργεί η κουλτούρα τα τελευταία χρόνια. Ναι, δηλαδή δεν νομίζω. Εντάξει, κάτσε, περίμενε. Η κουλτούρα τα τελευταία χρόνια λειτουργεί με το να κάνουμε κάτι καινούριο. Η κουλτούρα τα τελευταία χρόνια είναι μια μόνιμη αναβίωση πραγμάτων. Όχι, δεν σου λέω τα τελευταία χρόνια, τα 20 τελευταία χρόνια. Σου λέω όσο υπάρχει pop κουλτούρα. Όλα τα ονόματα που εμείς εξυμνούμε γιατί ήρθαν και λέει παιδιά από εδώ και από μένα και μετά αλλάζει αυτό το πράγμα. Τέλος. Εντάξει, βέβαια και αυτό δεν το είπε αυτός που άλλαξε το πράγμα. Το πάνε μετά. Το πάνε μετά. Αλλά ο Μαμαλάκης από αυτόν και πέρα άλλαξε το πράγμα. Ναι, αλλά γίνεται μοιραία αυτό, δεν να σου πω. Ο άλλος δεν μπαίνει με αυτό το σκεπτικό, θα πάω το αλλάξω το τοπίο. Όχι. Αλλά θα γίνει. Αλλά μπαίνει με το σκεπτικό ότι εγώ θέλω να πω κάτι καινούριο που δεν το έχει ξαναπεί. Ναι. Από την άλλη, είναι και είναι μεγάλη παγίδα αυτό. Το να μείνεις μόνο εκεί. Εγώ θέλω να πω κάτι καινούριο. Απλώς και μόνο για να πω κάτι καινούριο. Γιατί εκεί πέρα πέφτεις σε. Είναι θέμα προσέγγισης. Πέφτεις σε άλλα ασφάλεια. Γι' αυτό σου λέω. Θέλει λεπτότητα. Γι' αυτό σου λέω. Είναι μια συνοβασία μεταξύ του θέλω να κάνω κάτι καινούριο
Και να το αφήνω και να πάει λίγο μόνο του, ρε παιδί μου. Να πάει λίγο πηγαία αυτό το πράγμα. Ας πούμε, αυτό που έλεγα εγώ. Είναι δύσκολο αυτό, έτσι. Αυτή η τοποθέτηση δεν υπάρχει. Το βλέπεις παντού. Και οι μόνες περιπτώσεις που κάποιος θέλει να προσπαθήσει να κάνει μια σύζευξη, μια πολιτισμική σύζευξη, παιδί μου, να πάρει δυτικά στοιχεία, να πάρει κάπως ελληνικά στοιχεία και να κάνει κάτι άλλο. Είναι επιδερμικές σειραφές. Είναι επιδερμικές σειραφές γενικώ. Δυστυχώς, ναι. Είτε είναι hip hop, δηλαδή να κάνεις ένα κλασικό beat, ας πούμε, hip hop, και να βάζεις ένα audio από πίσω να παίζει, ξέρω εγώ, ένα μπαγλαμά, δεν έχει να κάνει. Που γίνονται τέτοιες προσπάθειες. Γι' αυτό, επειδή γίνονται, αυτό σου λέω. Ναι. Ή και στη jazz, με συγχωρείς. Στη jazz, ναι. Κατά κόρο. Ναι, καταρχάς έχεις μάθει να πιάνεις το όργανο έτσι. Έχεις μάθει να πιάνεις ένα όργανο, ρε φίλε, με συγκεκριμένο τρόπο. Ξεκινάμε από αυτό. Είναι μετά ηχογράφηση, είναι μετά 1000 πράγματα. Ναι, δεν μπορείς να τα μάθεις εκ νέου. Και έχει πλάκα ότι όταν διαφωνώ τώρα, μου το έχεις μάθει να πιάνεις το όργανο με συγκεκριμένο τρόπο, εντάξει, έτσι παίζει το όργανο, τι να κάνουμε. Όχι, ρε φίλε, όταν πιάνεις, με συγχωρείς, ρε φίλε, τώρα μπαίνουμε σε άλλες συζητήσεις. Ωραία, να φέρω ένα παράδειγμα. Πώς μεταβολίζεις κουλτούρα και πώς φέρνεις τα πράγματα στα δικά σου μέτρα και κάνεις κάτι για σένα. Πάρε το δημοτικό τραγούδι, ωραία. Πριν τη ροκ και όλα αυτά, ρε παιδί μου, τίποτα. Στο πανηγύρι ήταν λαού, το κλαρίνο και το... Ό,τι είχανε. Αλλά παράδειγμα με το δημοτικό. Ό,τι είχανε πάντως. Ναι, παράδειγμα με το δημοτικό ήταν όταν ήρθαν τα άλλα όργανα, όταν ήρθε η ηλεκτρική κιθάρα, όταν ήρθε τα drums, όταν ήρθε το αρμόνιο, τα παίξίματα που κάνουν είναι 100% δικά τους. Ναι. Και ταιριάζουν στο είδος. Όχι, αυτό είναι εκπληκτικό. Εκπληκτικό, δεν το συζητώ. Δηλαδή, ακόμα πιο πολύ από τους λαϊκούς. Οι λαϊκοί, τα σκυλάδια δεν έχουν πάρει καμιά άλλη τεχνογνωσία στο παίξιμο. Λίγο πολύ. Εντάξει, έχει μια φρασιολογία δικιά του σε όλα τα όργανα. Δηλαδή, το μπουζούκι, το σκυλάδικο έχει άλλη φρασιολογία. Σου λέει για τα άλλα όργανα. Σου λέει για το πώς πιάνει το όργανο. Τώρα δεν υπάρχει κανείς άλλο που να πιάνει τις ηλεκτρικές κιθάρες όσο αυτοί που κρατάνε τα τέμπα στα πανηγύρια. Και τα τύμπανα. Τα τύμπανα. Το σάπιο αρμόνιο πανηγυριού, τα αγαπημένα πράγματα. Αυτό είναι κατάλληλο και τη φαρφίσα τη παλιά, δηλαδή μου, εντάξει. Ναι, όλο. Ναι. Αλλά όλο αυτό έχει. Να ένα παράδειγμα του πώς φέρνεις κάτι στα μέτρα σου. Αλλά το δημοτικό μπορεί να το κάνει αυτό, επειδή έχει τόση ιστορία πίσω του. Και ό,τι και να πάρει θα το κάνει δικό του. Ασχέτως με την ποιότητα που θα το κάνει. Θα είναι δικό του όμως. Μπορεί να μην είναι καλό, αλλά έχει τη ρίζα του. Γι' αυτό δεν μιλάμε για το λαϊκό, το δημοτικό αυτή τη στιγμή. Γιατί μπορεί να είναι σε μια ύφεση αυτή τη στιγμή, αλλά είναι στη ρίζα του ακόμα. Δεν έχει ξεφύγει. Ναι, έχει μεταλλαχθεί. Έχει μεταλλαχθεί και θα μεταλλάσσει. Καλά θα κάνει να μεταλλάσσει. Είναι η νοοτροπία. Αυτό είναι το βασικό. Είναι η νοοτροπία. Και επειδή η νοοτροπία πάνω απ' όλα όσο κρατές. Μετά θα πάμε να κάνουμε μουσική. Πρώτα πώς ακούμε. Βασικά, όχι πώς ακούμε το τεχνικό ζήτημα, ότι ακούμε την τάδε αρμονία στο τάδε σημείο. Πώς αντιλαμβάνομαστε, ρε φίλε, τη μουσική που κάνει οποιοδήποτε. Να μην έχουμε κολλήματα, ρε φίλε. Θα σου πω, να μην έχουμε κολλήματα. Αλλά... Οι κολλήματα θα έχεις μόνο ότι θα αναγνωρίζεις το κοινωνικό περιβάλλον από τον οποίο προέρχεται η μουσική. Άμα σου βάλω τώρα εγώ να ακούσεις μουσική του Μιανμάρ και μπορεί να σ' αρέσει. Δεν ξέρω ότι έχουν 500 χρόνια χούντα αυτή εκεί πέρα και ανακυκλώνεται από αυτή τη διαδικασία. Άμα το ακούσει αυτό, θα πει τι γίνεται εδώ πέρα. Αλλά η μουσική παραμένει μουσική, ρε φίλε. Έχουν ψυχή και κάνουν μουσική. Ναι. Εντάξει, κατά με δεν μπορεί ποτέ να τα διαχωρίσει. Κατά με δεν μπορεί ποτέ να τα διαχωρίσει. Ποτέ. Αλλά πρώτα για μένα πρέπει να έρθει μουσική και μετά να σου έρθει το κοινωνικό περιβάλλον και να πει ρε φίλε, Παναγία μου, κάνουν αυτό το πράγμα και είναι αυτό το πράγμα που. Αυτό το πράγμα που μου αρέσει πολύ προέρχεται από μια κοινωνική κατάσταση που συχαίνομαι. Ναι. Για μένα αυτό είναι το ζουμί. Είναι πολύ. Και μετά να το φιλτράρεις ανάλογα. Ναι, ρε παιδί μου. Να μπει στη διαδικασία. Να μην είσαι απόρριψη και τέτοιο. Αυτό είναι παιδικό. Είναι και θρασίδηλο σε ένα σημείο. Αυτή είναι η απόλυτη υπερόψια. Ναι, κοίτα, σου λέω, λες τώρα κάτι πάρα πολύ σημαντικό που εγώ θεωρώ ότι είναι ένα πάρα πολύ μεγάλο πρόβλημα της σκηνής, της ανεξάρτητης σκηνής, όπως λέμε, ρε παιδί μου, βιαστικά ημί, στην Ελλάδα. Είναι το κοινό της, γιατί σε πολύ μεγάλο βαθμό αυτό που κάνει τη μουσική είναι και το κοινό του, δεν είναι μόνο η δημιουργική διαδικασία. Ναι, εννοείται, μα και η δημιουργική κοινό είναι. Εν ολίγης, δηλαδή ανακυκλώνει αυτό το πράγμα. Δυστυχώς ανακυκλώνεται.
θα πω εγώ. Δηλαδή θεωρώ μαλακία να πεις ότι έχουμε εμείς ήδη μια μπάντα και παίζουμε το τάδε υποείδος οτιδήποτε και το κοινό μας από κάτω είναι οι δύο κολλητοί μας και η άλλη μπάντα που παίζει το αντίστοιχο πράγμα. Αυτό εννοείς. Καλά, αυτό είναι ακόμα πιο μπλεγμένο θέμα. Εκεί μπαίνει πολύ έντονα το ζήτημα της προώθησης. Και χωρίς προώθηση, μωρέ. Είναι και το πώς θα ψάξεις. Δηλαδή, εγώ θεωρώ αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα ότι ο κόσμος δεν έχει όρεξη να κάτσει να ψάξει μουσική καινούρια. Ναι. Να πει ότι μου άρεσε αυτή η μαλακία, θα πάω να την ακούσω. Ή ούτε καν αυτό. Θέλω να πάω να ακούσω μουσική που παίζει μουσική. Δεν θεωρώ ότι το κάνει αυτό ο κόσμος. Ο κόσμος πάει να ακούσει μουσική γιατί γουστάρει μια φάση. Και εγώ το κάνω, δηλαδή δεν βγάζω την ουρά μου έξω, έτσι. Δηλαδή θα πάω στο τζαζόμπαρο γιατί να ακούσω τζαζ, γιατί γουστάρω, δεν θα πάω γιατί θέλω να ακούσω μουσική. Θέλω να πάω γιατί θέλω να πάω στο τζαζόμπαρο. Δεν θα πάει πολύ συχνά δεν είναι ότι θα πάει ο πάνκο οτιδήποτε στην υπόγα γιατί θέλει να ακούσει πάνκ. Θα πάει γιατί θέλει να πάει στην υπόγα. Είναι μέρος του που λες, ναι. Το οποίο το θεωρώ πρόβλημα, δηλαδή. Ναι, κάτε μέσα σίγουρα θες εσύ ως δημιουργός, ας πούμε, και να πεις ότι ναι, βγάζω κάτι καινούριο δικό μου γιατί έχω 5 πράγματα μέσα στην ψυχούλα μου και θέλω να τα πω σε κάποιον. Αλλά από την άλλη, πώς πρέπει να υπάρχει και κάποιον να τα πεις. Ναι. Αλλά αυτός ο κάποιος είναι επειδή ότι διαμορφώνεται, δεν είναι έτοιμος. Διαμορφώνεται. Και διαμορφώνεται όχι ακούγοντας απλά ως δέκτης της προώθησης. Εγώ αυτό πιστεύω εν τέλει, ότι ανάλογα πώς θα το δώσεις, με τι εικόνες, με τι θα πεις παραδίπλα, πώς θα δείξεις τα μούτρα σου, όπως κάνουμε τώρα, εν τέλει πώς θα το ψήσεις για να τα ακούσεις. Και μπορεί να σε ακούσει, μπορεί να σε γουστάρει και μετά θα γίνει. Ναι, αλλά αυτό νομίζω ότι είναι εκ των όνων δηλαδή είναι αναγκαίο κακό. Πλέον ναι. Έτσι κουνιέται το πράγμα. Έτσι κουνιέται το πράγμα 100%. Είναι και αυτό ζήτημα. Είναι και αυτό θέμα από αυτό που λέει. Και ως δημιουργός, ας πούμε, πρώτα θα είσαι ακροατής. Πάντα. Πριν γράψεις μουσική, έχεις ακούσει. Έχεις ακούσει live. Οπότε όταν εγώ θέλω να κάνω ένα τάδε είδος, με ένα τάδε σχήμα ή μόνος μου δεν μας ενδιαφέρει, έχω πάει να ακούσω παρόμοια πράγματα. Ναι. Έχω γαλογηθεί μέσα σε αυτόν το περιβάλλον του κοινού που πάει για τη φάση. Δεν σου λέω ότι όλοι το κάνουν, προφανώς δεν το λέω απόλυτα, αλλά γενικά μέσα σε ένα τέτοιο πλαίσιο είσαι γαλογηθεί και ως ακροατής. Οπότε μετά, όταν ξεπηδήσεις από εκεί μέσα και ανεβείς εσύ πάνω στη σκηνή, από αυτό το πλαίσιο έρχεσαι. Ναι. Κάνεις κύκλους. Και βαράς κύκλους. Και αυτό θεωρώ ότι είναι το μεγαλύτερο πρόβλημα με την ανεξάρτητη σκηνή στην Ελλάδα. Να σου πω κάτι. Εγώ αυτό που λες το καταλαβαίνω τώρα λίγο καλύτερα. Εσύ το έχεις δει καλύτερα από μένα αυτό. Το έχεις δει ίσως λίγο παραπάνω. Τώρα ναι, έχεις δίκιο, ναι. Το βλέπω, ρε παιδί μου. Το βλέπω. Στα Jazz Live είναι 20 άνθρωποι που παίζουν και 30 που ακούν. Ναι, και ναι. Αυτό, στα Panko Live αντίστοιχα. Είναι όλοι που έχουν μπάντες αντίστοιχες που θα πάνε να ακούσουν. Ή αν δεν έχεις εσύ μπάντα, έχει ο κολλητός σου. Ναι. Θα πας με κάποιο, ή θα πας με τον κολλητό σου που είναι αυτό. Έτσι δουλεύει. Δυστυχώς. Το οποίο αυτό οδηγεί σε μια μόνιμη ανακύκλωση. Σε μια μόνιμη ανακύκλωση. Δεν βγαίνει έτσι το πράγμα. Δηλαδή δεν μπορείς να βασίζεσαι μόνο στους ομοειδεάτες σου και στους μπρος που έχετε κάνει τη φάση. Ναι. Δεν βγαίνει. Ναι. Και είναι ένα πάρα πολύ δύσκολο gamble αυτό και ως δημιουργός. Το πώς θα ξεπηδείς έξω από αυτό. Πώς εσύ που είσαι στον κύκλο των τζαζιστών, ας πούμε, θα πιάσεις και θα πιάσει ως ακροατή, ρε παιδί μου. Ναι, έχει να κάνει και προώθηση προφανώς. Αλλά έχει να κάνει για το άκουσμα. Και όλο αυτό που το έχουμε μέσα σκατά στο κεφάλι μου, θα πιάσει εσύ αυτόν που ακούει hip hop, αυτόν που ακούει οτιδήποτε. Πώς θα τον πιάσεις εσύ και με ποιον τρόπο θα του μεταφέρεις κάτι και θα του πεις, να σου πω, αυτό που λέω. Είμαστε μαζί, ρε παιδί μου, στο ίδιο πράγμα. Δηλαδή, ναι, εγώ έχω επιλέξει να παίζω jazz φλάουτο, εσύ έχεις επιλέξει να ακούς Legs. Αλλά είναι όλα μουσική. Αλλά όλα μουσική είναι. Και κάτι έχω να πω, ρε παιδί μου, το οποίο μπορεί εσένα κάτι να σου πει.
Μπορεί. Δεν είναι καθόλου εύκολο. Το ψήσιμο γίνεται μέσα από την προώθηση για μας ξεκάθαρα. Και την προώθηση που έχουμε φάει και εμείς τα μούτρα. Ναι, και την προώθηση που έχουμε φάει. Και είμαστε και εμείς προϊόν της. Και το θέμα δεν είναι κακό, δεν είναι κακό αυτό. Το θέμα είναι να το έχουμε υπόψη μας. Ακριβώς. Όταν ακούμε και πώς ακούμε και όλα τα πράγματα. Το θέμα είναι να το κάνεις συνειδητά, ρε παιδί μου. Να πεις ότι ναι, εγώ ξέρω ποιος είμαι και ξέρω ότι μεγάλωσα έχοντας μακρύ μαλλί και ακούγοντας metal και να είμαι σε φάση πω ναι, τον άσε με τα λάζ γαμάει. Οκ. Αλλά αυτό το ξέρω. Το ξέρω για τον εαυτό μου. Το θέμα είναι τι θα κάνεις εσύ μετά με αυτό. Ναι. Η απάντηση που έχω είναι τις δυτικές επιρροές τεχνοτροπίας τα λοιπά να μπορεί να τις μεταβολήσει κάποιο. Να μπορεί να εισαχθούν με τα δικά μας είδη. Με τα δικά μας είδη και όχι κάποια τα διαφορετικά παραδοσιακά, με το ρεμπέτικο ή με το δημοτικό τέτοιο, με όλο τον κύκλο της μουσικής, της ηχογραφημένης τουλάχιστον που έχουμε. Και τώρα, δηλαδή και με αυτά που συμβαίνουν τώρα στην. Περίμενε, όμως ποιος είναι αυτός ο κύκλος ρε εσύ μουσικής? Άμα δεν μιλάμε για παροχημένα πράγματα, δεν ξέρω, μια αδρή γραμμή, ξέρω εγώ να πει ότι ωραία, θα τραβάω τη γραμμή από εδώ και μπροστά. Πού θα τη βάλουμε αυτή τη γραμμή, το 80? Τι εννοείς, με τα δικά μας είδη, ρε παιδί μου, που λες. Ναι. Οκ, ναι, ξέρω εγώ δεν θα πιάσουμε το δημοτικό και το ρεμπέτικο και το. τέτοιο. Από τον Βαβακάρη μέχρι τον Παντελίδη. Από τον. Πώς το λένε. Από τον Παπασιδέρη μέχρι το Λάλτζα και το Σιόλο και τη διαλεκτή. Τώρα, άμα θέλουμε να μιλήσουμε για αυτά τα είδη. Πάλι όμως είναι σε συγκεκριμένα ιδιώματα. Θα μου πεις αυτά έχουμε ως ιδιώματα. Ναι, αυτά έχουμε. Δεν έχουμε μόνο αυτά. Έχουμε και όλα τα νησιά και τα Βυζαντινά. Εννοείται. Εκεί είναι άλλη. Εκεί έχει τρομερό ενδιαφέρον να το. Εγώ για αυτά δεν μπορώ να μιλήσω. Δεν έχω. Ας πούμε. Ούτε διαβάσματα ούτε καταβολές. Είναι όμως ρεσί. Δηλαδή, άμα εγώ γυρνάω και σου πω ότι εγώ δεν έχω ούτε διαβάσματα ούτε καταβολές. Μα δεν έχεις. Ακούσματα είναι το θέμα. Αυτό τι είναι το λέω. Με το ακούσματα. Ναι, οκ, εντάξει, πήγαινα στην εκκλησία το Πάσχα. Ναι, παιδί μου, ας πούμε. Παράδειγμα, με τη Βυζαντινή μουσική. Ποια είναι η αντιμετώπιση που έχει η δικιά μας γενιά? Παπάδες. Παπάδες. Εκκλησία. Ούτε καν ψάλτες. Ούτε καν ξέρω όλη τεχνική. Παπάδες. Ναι. Αυτή η πολύ απλή απόρριψη είναι το πρόβλημα. Ας πούμε η Βυζαντινή μουσική εμάς που θέλουμε να κάνουμε που έχουμε τις φιλοδοξίες που λέμε, που ξέρουμε να κάνουμε κάτι δικό μας. Η Βυζαντινή μουσική πέρα από τον άλλον μπορεί να δούμε σαν το απόλυτο αντίβαρο πολιτισμικά, γιατί είναι από τότε που έγινε τέλος πάντων που υπάρχει καινούργια παρασημαντική από το 1800, δεν θυμάμαι πότε είναι. Όλη η δουλειά της είναι να συντηρεί ακριβώς τον ίδιο χαρακτήρα, χωρίς καμία διαφορά, 200 χρόνια. Το άκρο αντίθετο με όλη την κουλτούρα που λέμε εμείς. Για μένα προβληματικό. Για μένα δεν είναι καθόλου προβληματικό, γι' αυτό έχει όλο το ενδιαφέρον της. Πώς το εννοώ? Γιατί πρώτα απ' όλα δεν μπορούμε να το κρίνουμε με θέματα αισθητικής. Εκεί υπάρχει δόγμα. Ναι. Είναι πολύ διαφορετικό. Και ακριβώς για αυτόν τον λόγο μπορεί να θεωρηθεί πολιτισμικό αντίβαρο κατά μία έννοια. Στα δικά μας. Δύο πράγματα θέλω να σου πω από αυτού. Πρώτον, εντάξει, λέω ότι εγώ το θεωρώ πρόβλημα αυτό. Είναι όμορφο. Καλά κάνει και υπάρχει. Δεν θεωρώ ότι πρέπει να δουλεύει έτσι. Δεν θεωρώ ότι πρέπει να δουλεύουν έτσι όλα τα πράγματα. Ναι, όχι. Προφανώς δεν θα κάνει δύο πράγματα. Νούμερο 2. Για να κάνω αναφορά σε αυτό που λέγαμε πριν όμως. Ωραία. Έχουμε τη Βυζαντινή μουσική που όντως πολιτισμικά είναι ένα αντίβαρο στα υπόλοιπα. Άμα εγώ γυρίσω τώρα να το χρησιμοποιήσω αυτό το πράγμα, είμαι μαλάκας. Γιατί λέω ότι δεν έχω καταβολές μέσα από αυτό. Και γιατί το τι πιστεύει ο κόσμος στη γενιά μας γι' αυτό είναι παπάδες. Πάλι θα γίνει μια επιδερμική μαλακία. Εννοείται, άμα το κάνεις επιδερμικά και επιδεμένα, εννοείται. Το θέμα είναι, δεν σου λέω να πας να βρεις ένα ψάλτη ή να κάνεις ένα κομμάτι σε πλάγιο του Τετάρτου. Να δεις πώς κάνουν τις μελωδικές γραμμές. Άμα δεις τις μελωδικές γραμμές που κάνουν σε πάρα πολλούς Έλληνες και Έλληνες κτλ. Καταλαβαίνεις από πού προκύπτει το δημοτικό και το ρεμπέτικο.
Οι συνδέσεις είναι άμεσες. Ναι. Δηλαδή, τέτοια πράγματα να πάρεις. Δεν σου λέω, δεν μπορείς να πάρεις. Αυτό κάνουν. Αυτό είναι το πρόβλημα. Ότι παίρνουν ένα ολόκληρο πράγμα και τα βάζουν μαζί. Γίνει μια μαλακία. Ναι, προφανώς. Αυτό είναι θέμα πλαστικής ικανότητας και ευαισθησίας και σεβασμός απέναντι σε αυτό που πας να κάνεις. Σε αυτό που πας να πάρεις. Τα ταξίδια στα μπουζούκια έχουν άμεση σχέση με τις αγωγές που κάνουν στους ύμνους πριν τους αγωγές που κάνουν, παιδί μου, στους ένους π.χ. και στα δοξαστικά σε αυτά. Άμεση σχέση. Φαίνεται, το λένε και οι ίδιοι μπουζουξίδες, δεν είναι ότι αφού αυτά τα πράγματα έχουν οι παλιοί. Ναι, αλλά υπάρχει ακόμα. Αυτό προφανώς ξεπήδησε και από βιώματα, ρε παιδί. Ναι. Αλλά το βίωμα το έχουμε. Θέλουμε δεν θέλουμε. Εντάξει, το βίωμα το έχουμε. Το θέμα είναι πώς θα το αντιμετωπίζουμε. Τα βήματα τα έχουμε. Όλα τα βήματα. Τα έχουμε απέναντι στο δημοτικό και στο λαϊκό και στη μουσική. Το θέμα είναι ποια είναι η νοοτροπία μας εμάς απέναντι. Επειδή θεωρούμε ότι γίνεται στην Εκκλησία, πώς διαχειρίζεται το πολιτικό σκέλος της Εκκλησίας, τέλος πάντων, εμείς το θεωρούμε σάπιο, έτσι, δεν το συζητώ. Αλλά αυτό δεν ακυρώνουμε και όλο τον πολιτισμό. Για μένα αυτό δεν είναι πολύ εύκολο να το κάνεις. Είναι πολύ εύκολο να το κάνεις. Ναι. Αλλά σου λέω, δεν μπορεί απ' την άλλη πώς θα το κάνεις οργανικά αυτό. Πρέπει να κάτσεις να διαβάσεις, να πεις ωραία, μαλάκα, κάνω τι ξέρω εγώ. Πρέπει να κάτσεις να διαβάσεις. Ενώ εις γνώση να πάρεις αυτά που θέλεις εσύ μέσα από αυτό. Αυτό, να ξέρεις τι θες είναι το θέμα. Δηλαδή να πεις ότι, να σου πω ρε φίλε, ωραία, είναι οι ψαλτάδες που κάνουν το και το. Τι κάνει εδώ, εγώ πώς θα το φέρω αυτό να το κάνω κάπου αλλού. Μπράβο, αυτό είναι το θέμα. Αυτό είναι το θέμα, σύμφωνο. Πάλι όμως γίνεται πολύ επιτυδευμένα άμα το κάνεις αυτό. Πρέπει να πάρεις το ρίσκο, δεν ξέρω. Πρέπει να πάρεις το ρίσκο. Πρέπει να πάρεις ρίσκο. Ναι. Πρέπει να πάρεις το ρίσκο. Καλύτερα να το κάνεις. Για μένα. Ναι. Δηλαδή πάλι αυτό γίνεται ακαδημαϊκά, δεν ξεπηδάει από μόνο του μέσα ότι αυτά τα μέσα έχω, με αυτά τα μέσα θα δουλέψω. Είναι ότι όχι, θα σκαλίσω, θα βρω αυτό και θα το βάλω. Δεν μπορεί να γίνει αλλιώς τώρα αυτή τη στιγμή. Δεν μπορεί να γίνει, δεν ξέρω, δεν βλέπω. Ρε παιδί μου, δεν βλέπω μια ανάγκη που να εκφράζεται συλλογικά, ρε παιδί, που να πεις ότι να κάνεις κάτι άλλο. Όλοι οι άνθρωποι που κάνουν μουσική στην Ελλάδα είναι πολύ εντάξει με αυτό που κάνουν πολιτισμικά. Δεν είναι κανένα θέμα. Δεν βλέπεις κανένα που να μιλάει για μουσική, που να φτιάχνει κατά την παραμικρή αγωνία για τη μουσική. Τον προβληματισμό για το τι κάνω. Όχι την ποιότητα, όχι τη σκηνή στην Ελλάδα. Αυτά που λέμε. Τι κάνω, ναι. Ναι, ρε φίλε. Τι κάνω τώρα. Ναι. Μας ενδιαφέρει η φόρμα και το. Ναι, ρε φίλε. Όταν μιλάμε για καινούργια δημιουργία, για κάτι άλλο, προφανώς είναι θέμα τεχνικό. Είναι και θέμα τεχνικό. Πώς θα το προσεγγίσεις, θέμα φόρμας. Κάτσε περίμενε, το θέμα φόρμας πώς το εννοείς, γιατί μπορεί να το έχουμε διαφορετικά στο κεφάλι μου. Τι ρυθμό θα βάλω. Ό,τι βγει, ό,τι μου βγει ρε εσύ. Εγώ δεν θεωρώ ότι πρέπει να υπάρχει. Ίσα-ίσα δεν θεωρώ ότι πρέπει να υπάρχει προβληματισμός από αυτού. Άμα ξεκινήσεις να πεις, ωραία θα γράψω ένα 4, ωραία θα γράψω ένα 7, ωραία θα γράψω ένα 3, έχεις ξεκινήσει λάθος. Γιατί? Γιατί χάνεις το πρώτο όλιο τέτοιο. Ότι εμένα αυτή η μαλακία μου ήρθε μέσα στο μυαλό. Κάτσα την παίξω και να δω μετά ότι αυτό που σκέφτηκα εγώ αυτή τη στιγμή είναι 4, είναι 7, είναι. Ή τέλος πάντων, λίγο πιο λελογισμένο, να πεις ότι θέλω να κάνω κάτι που κάπως έτσι ακούγεται ή και ενδεχομένως με ένα πειραματισμό. Ότι θέλω να δοκιμάσω να γράψω ένα 7 σε τέτοιο. Αλλά τέτοιο ρόλο σου λέω, έτσι. Και πάλι. Αυτός είναι τρόπος. Αυτά είναι τρόποι προσέγγισης, ρε φίλε. Είναι τρόποι προσέγγισης, αλλά εντάξει. Παίξε εκεί τη μαλακία που έχει στο κεφάλι σου, θα πω εγώ. Γιατί αυτό είναι και αυτό που έχεις εσύ χωνευμένο μέσα σου. Αυτό που θα σου βγει χωρίς να πεις. Μετά είναι άσκηση. Έχει αξία και η άσκηση. Αλλά σίγουρα, να σου πω κάτι. Εγώ θεωρώ ότι αυτό που έχεις χωνέψει πραγματικά μέσα σου είναι αυτό που θα το παίξεις αβίαστα. Έχεις το βλέπεις όμως και από την άποψη του παίχτη, ρε φίλε. Σε έναν βαθμό. Πάντα. Καταλαβαίνεις. Έχει σημασία αυτό. Δεν μπορείς να πεις παίξ' το, φτιάκτο ή από το σου βγει σε έναν τύπο που φτιάχνει ηλεκτρονική μουσική. Είναι πιο δομικά. Εκεί τα πράγματα πρέπει να κάνεις πριν την διαδικασία. Δηλαδή τα φτιάχνεις, κάνεις κάτι τέτοιο. Δεν ξέρω, δεν μπορώ να μιλήσω. Είναι θέμα για αυτό σου λέω. Θα πω μαλακίες άμα μιλήσω για τις σκηνές. Οπότε δεν μιλάω. Παρ' όλα αυτά νιώθω ότι έχεις μια ιδέα στο κεφάλι σου, ρε παιδί μου.
ξεπηδάει κάτι σ' αρέσει, δεν ξέρω. Κοιτάς την απέναντι πολυκατοικία, κοιτάς το σκύλο σου, δεν ξέρω, κοιτάς κάτι και λες, σκέφτηκα το τάδε. Μια μελωδία, ένα αριθμό, ένα κάτι. Ναι, αυτό εννοείται θα είναι πηγαίο, φίλε. Θα πεις μετά ότι ωραία, ρε παιδί μου, πώς θα το γράψω αυτό. Εντάξει, μετά εννοείται στην επεξεργασία θα κάνεις. Θα το δουλέψεις το πράγμα. Γιατί ποτέ κανείς δεν είπε ότι έκατσε μια μέρα, του σκάσε στο κεφάλι. Το έχει πει ο Κούλιο. Με συγχωρείς. Ποιος το έχει πει? Ο Κούλιο, Gangsta's Paradise. Εντάξει. Ρε φίλε, έχει πει, καθόμουν και τα έλεγε ο Θεός. Και τα γράφε. Ποτέ. Και το χαρτί. Ποτέ. Εντάξει. Άμα δεις το Κούλιο να μιλάει, Πώς ερηλίκα τώρα αυτά, εντάξει. Κανείς δεν έκατσε απλά, λέει, όπα μαλάκες, το έχω, ξέρω εγώ, γράφτε το. Ποτέ κανείς. Εννοείται, έχεις μια μαλακία στο κεφάλι σου και θα τη δουλέψεις, θα την κάνεις, θα τη ράνεις, θα δοκιμάσεις πράγματα, θα. Αλλά εντάξει. Ρε φίλε, ναι, εντάξει. Το θέμα που έχουμε ξεκινήσει, βέβαια, να λέμε είναι από πού θα ξεκινήσει αυτή η μαλακία. Το θέμα είναι να υπάρχει μια συγκεκριμένη συνείδηση. Πολιτισμικά. Δηλαδή, ποιος είμαι, τι κάνω, γιατί. Δεν υπάρχει. Δεν υπάρχει. Είναι όλα θέμα γούστου. Θέμα όλα αισθητικοποίησης. Τι ωραία, σε βάλω στον τοίχο τώρα, αφού θες να κάνεις τέτοιες κουβέντες. Εσύ, ρε παιδί μου, που έχεις όλους αυτούς τους προβληματισμούς. Ναι. Πού βρίσκεσαι πολιτισμικά? Εγώ που βρίσκομαι πολιτισμικά. Ναι. Σε ένα προάστιο της Αθήνας, μεγαλωμένο και γεννημένο το 97, με αυτή τη γλώσσα, αυτή την ιστορία και αυτό το τοπίο γύρω μου. Ναι, αλλά είναι πολύ γενικό λόγο αυτό, ρε παιδί μου. Δηλαδή... Μα αυτό λέω, δεν λέει τίποτα. Δεν είναι τίποτα παράξενο. Δεν θα κάνω ενδοσκόπηση, ρε παιδί μου, για να βρω ποιος είμαι εν τέλει. Ποιος είμαι το ξέρω. Το μουσικό περιβάλλον στο οποίο βρίσκομαι το ξέρω. Το θέμα είναι πώς θα αντιμετωπίζω. Αυτό λέω. Εννοώ το μουσικό περιβάλλον της ουσίας. Ναι, καλά. Αυτό λέω. Δεν λέω ενδοσκόπηση ποιος είμαι, τι κάνω, τι ράνω. Είναι πώς θα αντιμετωπίζω το περιβάλλον στο οποίο βρίσκομαι. Και κατά πόσο έχει σχέση με μένα. Θέλω να πω. Κατά μία έννοια, οτιδήποτε μουσικό κάνεις αυτή τη στιγμή, συνομιλείς, θες με ό,τι είναι δημοφιλές στην Ελλάδα αυτή τη στιγμή. Είτε είναι το λαϊκό pop, είτε είναι τέτοιο, με όλη την πολιτισμική, με όλη τη μουσική κουλτούρα μάλλον που εσύ έχεις φάει στα μούτρα, γιατί απλά γεννήθηκες εδώ πέρα. Γιατί το έχεις μέσα σου. Δεν μπορεί να το αποβάλεις, δεν θες. Όχι, δεν μπορείς να το αποβάλεις. Το παρατάς, είτε το παίρνεις χέρι-χέρι, είτε βρίσκεις έναν τρόπο να το διαχειριστείς. Βρίσκεις έναν τρόπο να το διαχειριστείς. Που αυτός δεν είναι ένας τρόπος. Αυτό είναι το θέμα. Δεν μιλάω για έναν τρόπο. Το θέμα είναι να υπάρχουν άπειρες προσεγγίσεις και να έχουν όλη προοπτική και ποιότητα. Αυτό είναι το ζήτημα. Εγώ, ας πούμε, για το από πού, το μουσικό περιβάλλον γύρω μου, για τον εαυτό μου, δεν μπορώ να το απαντήσω. Ρε φίλε, ναι, δεν μπορώ να το απαντήσω. Δεν σου λέω τώρα για το ότι άκουγες σπίτι σου, αλλά θα βγεις έξω, θα ακούσεις κάτι, θα ανοίξεις το αμάξι, θα ρωτήφωνο, θα πέσεις, θα ακούσεις βέρτεπια, το θες, δεν θες. Αυτά τα ξέρεις, ναι, τα ξέρεις. Αυτό λέω, ότι που ζεις. Αυτά που ξέρουμε όλοι τα ξέρουν. Αυτά τα ξέρεις. Αυτά, για αυτά μιλάω. Αυτά τα ξέρεις. Ωραία, μετά δεν τα κάνεις όμως. Αυτό είναι το θέμα. Τα ξέρεις, δηλαδή. Και αυτά δεν είναι απλά αισθητικά αντικείμενα. Είναι προϊόν της πραγματικότητας που ζεις και εσύ. Βέβαια. Θες δεν θες. Πάντα, όποια και να είναι η ποιότητά της, η λαϊκή μουσική θα είναι προϊόν της πραγματικότητας που ζεις στη χώρα σου. Ναι, ρε παιδί μου, εντάξει. Είτε μένεις στην Νίκαια, είτε μένεις στην Λίβουπολη, είτε μένεις στην Περιστέρη, είτε μένεις στην Κηφισιά. Εντάξει, τα έχεις φάει στα μούτρα. Ναι. Σε αυτό μεγάλο. Καλός ή κακός. Ναι, αλλά όλα τα άλλα μουσικά δεν είναι προϊόν της πραγματικότητας που ζεις. Θες δεν θες. Ναι, μεν υπάρχει, έχει έρθει εδώ πέρα με. Μα παίζει και το ιδεατόρες. Ναι, μπράβο, αυτό, ακριβώς αυτό. Έτσι όπως το πες. Μα έτσι αυτό είναι. Είναι εξειδανικευμένες καταστάσεις. Μα αυτό και εγώ. Ειδικά σε αυτό, εγώ δεν βγάζω την ώρα μου απ' έξω. Δηλαδή, εγώ λέω, άμα θέλω να παίξω. Jazz, εννοείται, προφανώς και καλά. Μαζί σου, ρε φίλε, μαζί σου. Πού είναι στην πραγματικότητά μου. Τι θες να κάνεις τώρα, πού είναι το καλύτερο που μπορεί να κάνεις. Τι θα κάνεις τώρα. Τώρα θέλω να πάω στο Βερολίνο. Το είπα και στην κάμερα. Τώρα θέλω να πάω στο Βερολίνο να παίξω jazz. Να τα λέμε και αυτά. Ναι. Και καλά θα κάνεις, ρε φίλε. Όλο αυτό, επειδή η μουσική είναι μια διαδικασία που είναι αρκετά φαντασιακή. Εννοείται, αυτό είναι το πρόβλημα. Επειδή δεν υπάρχει γλώσσα μέσα. Δεν υπάρχει. Γαμάτο είναι αυτό. Αυτό είναι ευτυχικά τώρα.
Γι' αυτό μας αρέσει εμάς η μουσική και γι' αυτό όμως έχουμε τους προβληματισμούς αυτούς. Προφανώς. Ναι. Ας πούμε, ένας που θα κάνει μια ταινία δεν μπορεί να μην ζέχνει αυτή την ταινία του. Όσο φθηνή και να είναι, ό,τι και να έχει στο κεφάλι του αισθητικά, δεν θέλει, θα χρησιμοποιήσει την γλώσσα που έχουμε, τα μούτρα που έχουμε, τα τοπία αυτά και θα κάνει ένα σενάριο που θα είναι το πράγμα εδώ πέρα. Δεν γίνεται να μην είναι. Προφανώς. Ενώ στη μουσική αυτό μπορεί να είναι οτιδήποτε. Τώρα ξέρεις, το πούμε στη συζήτηση που κάναμε και μεταξύ μας για το πώς έχει αλλάξει ότι είμαστε άνθρωποι του ίντερνετ εμείς και τι σημαίνει αυτό για μας. Που είμαστε πλήρως άνθρωποι του ίντερνετ. Ναι, αλλά... Και αυτό δεν αποβάλλεται. Και καλό δεν αποβάλλεται. Και η μικρότερη γενιά από εμάς ακόμα περισσότερο. Ναι, όσο μικρότερη τόσο πιο μέσα. Δεν είναι κακό. Το θέμα είναι τι σημαίνει αυτό για μας και τι σημαίνει ιστορικά για μας, τι σημαίνει σε σχέση με τις προηγούμενες γενιές. Γιατί και δεν είναι εύκολο να το προσεγγίσουμε. Όχι, δεν είναι καθόλου. Αυτό λέγαμε, δεν μπορούμε καθόλου εύκολο να το προσεγγίσουμε. Το βλέπεις και εσύ, δεν ξέρω. Για μας, δηλαδή. Και για μας και επειδή κάνω και μαθήματα κιθάρας σε παιδάκια, θα το πω και ακόμα περισσότερο. Και εννοείται δεν έχει τίποτα κακό αυτό το πράγμα. Το ίντερνετ είναι ένα εργαλείο, είναι σαν αυτό που λέμε τα μαχαίρια. Δεν είναι εργαλείο μόνο. Δεν είναι τόσο πολύ εργαλείο. Δεν τον έχουμε καταλάβει ακριβώς πώς λειτουργεί. Συζητάω σαν μες στη μουσική, σαν εργαλείο για να μάθεις και να αποκτήσεις. Το πώς θα χρησιμοποιηθεί αυτό δεν έχουμε φτάσει ακόμα σε κάποιο. Δεν το έχουμε αρκετό καιρό, τουλάχιστον εμείς, για να ξέρουμε πώς να το διαχειριστούμε. Ναι. Και έχει δημιουργήσει. Σύμφωνοι, δεν σου λέω. Αυτό μωρέ. Δεν σου λέω αυτή την άποψη. Το γεγονός ότι έστω εμείς, ρε παιδί μου, χρησιμοποιούμε το ίντερνετ ποιοτικά, λέμε τώρα. Ναι, τι σημαίνει αυτό για μας πολιτισμικά, κατά πόσο διαφορετικοί είμαστε στο προηγούμενο. Πιο έξυπνοι δεν είμαστε. Καμία σχέση. Είμαστε άλλη αντίληψη. Αυτή η αντίληψη είναι. Λοιπόν, αυτά λέω εγώ. Το να το χρησιμοποιήσεις ποιοτικά και ότι είναι δικό μου μαχαίρι, αυτό εννοείται προφανώς. Εντάξει, θα σου πω όμως και αυτό. Ποιοτικά π.χ. Λέμε τώρα. Λέμε, επειδή μιλάμε αφιψηλού, λέμε τώρα, το κάνουμε. Ένα περισσότερο τις περισσότερες φορές συνειδητοποιώ ότι με παρασύρει και κάνω ό,τι να άνοιξω. Αυτό θέλω να πω. Γιατί και αυτή η έκφραση με την οποία συμφωνώ, αλλά τώρα σκέφτομαι ότι είναι και λίγο μαλακία. Το ίντερνετ είναι ένα εργαλείο, είναι όπως ένα μαχαίρι. Ναι, θα το χρησιμοποιείς για να κόψεις και την πατάτα σου, αλλά το χρησιμοποιείς και να σφάξεις και τον άλλον. Με το ίντερνετ δεν είναι τόσο απλό να το πεις αυτό. Ναι, γιατί ένα μαχαίρι το χρησιμοποιείς απλά για να κόψεις. Είτε κόβεις λαχανικά, είτε κόβεις σκοινιά, είτε κόβεις ανθρώπους. Δεν έχει σημασία. Το ίντερνετ θα το χρησιμοποιήσεις για τα πάντα. Ναι. Ναι, εντάξει, μπορεί να ζήσεις μέσα σε αυτό μετά. Όχι, ζεις μέσα. Δεν είναι ότι ωραία, άνοιξα το σιρτάρι, το βάλα μέσα. Είναι νέο πολιτισμικό περιβάλλον. Και γι' αυτό όλη η κουλτούρα των. Υπάρχει αυτό που λέμε κουλτούρα του ίντερνετ. Ναι. Υπάρχει. Που δεν είναι παγκόσμια, είναι δυτική. Ξεκάθαρα. Όσο λέμε και ως αυτοί που αντιλαμβανόμαστε εμείς τέλος πάντων, ναι, είναι δυτική. Ναι, ας αν είμαστε όλοι μέσα, είναι 100% δυτικές. Που προφανώς θα είναι, αλλά το θέμα είναι να το ξέρουμε, να μην είμαστε εξής. Ότι είμαστε όλοι το ίδιο στο ίντερνετ. Δεν είμαστε. Αλλά οι άνθρωποι. Δεν έχουν πάρει χαμπάρι ακόμα. Όχι, πέραν τούτου. Οι άνθρωποι, οι νοητικές λειτουργίες ενός ανθρώπου είναι 2023 και είναι 1600 όσο ανακαλύφθηκε ο τυπογράφος. Δεν είμαστε διαφορετικοί. Είναι οι ίδιες ακριβώς. Είναι οι ίδιες. Οι ικανότητες, εννοείται. Οι ικανότητες και οι σωματικές και οι νοητικές είναι ακριβώς οι ίδιες. Ναι. Οι πνευματικές καλύτερα. Οι πνευματικές. Σωστά. Οι πνευματικές ικανότητες. Γιατί θα σου πει άλλος ορθολογιστικά, ρε φίλε, ότι έχουμε προοδεύσει. Όποιον έχει προοδεύσει. Αυτό. Οι πνευματικές ικανότητες ναι, είναι ακριβώς οι ίδιες. Προφανώς πατάς σε άλλα πράγματα κτλ. Δεν σου λέω ότι σκέφτομαι με τον ίδιο τρόπο, αλλά με τα ίδια πράγματα θα σκεφτώ με τον ίδιο τρόπο. Με τα ίδια δεδομένα θα βγάλω τα ίδια συμπεράσματα. Το θέμα είναι να αντιλαμβανόμαστε την εποχή μας όσο μπορούμε. Δεν μπορούμε να το κάνουμε πλήρως και να κάνουμε ποιοτικές κινήσεις και κάτι που να έχει σημασία τώρα. Και θα σου πω, αυτό το πράγμα με το ίντερνετ, για να το φέρω και πίσω σε όλη την κουβέντα περί ανεξάρτητης μουσικής κτλ. Ενώ είναι κάτι το οποίο θεωρητικά, ρε παιδί μου, γαμάει. Γιατί σου λέει ότι ναι, εγώ είμαι ο τάδε από εδώ που είμαι και έχω μπροστά μου οποιασδήποτε πιθανότητες να ακούσω και να ψάξω και να ακούσω καινούργια μουσική. Και να βγάλω και τα δικά μου έξω. Και να βγάλω τα δικά μου έξω. Πάρα πολύ όμορφο. Και εννοείται που δεν θα είχα ποτέ ευκαιρία να τα ακούσω. Οπότε θα έχω ακόμα περισσότερες καταβολές όταν πάω με ανοιχτό μάτι κτλ. Αρχίδια. Δεν το κάνει κανείς. Θα κάτσω να πω ότι ναι, εγώ είμαι στην τάδε κλίκα. Θα ψάξω να βρω μόνο αυτή την κλίκα. Και στη σφαίρα που θα είμαι,
δεν θα κοιτάω ότι. Δεν θα κάτσω να ακούσω ότι. Ρε μαλάκα στο σουβλατζίδικο που πάω παίζει Μητροπάνο, ξέρω εγώ. Θα κάτσω να πω ότι. Ναι, εντάξει, τώρα αυτοί παίζουν μαλακίες, ναι, αλλά εγώ με τους έτσι μου. Είμαστε όλοι στην ίδια φάση και είμαστε πολλοί, δηλαδή δεν. Οπότε και αυτό σε πετάει από την πραγματικότητά σου. Από την αυστηρή. Είναι ακόμα πιο εύκολο να μπει πιο βαθιά στη φούσκα σου. Ναι, είναι ακόμα πιο εύκολο. Είτε μουσικά, είτε πολιτικά, ιδεολογικά. Όλα. Γι' αυτό βλέπεις τεράστια απόλωση παντού. Ναι, βέβαια. Όλοι έχουν κάνει την κάστα τους. Βέβαια. Και μπορεί να βρεθούν. Αυτό το κανόνα στο Ιντερνετ, αν υπάρχει ένα που υπάρχουν πολλοί. Αυτό μοιάζει με αυτό που λέμε. Εντάξει, δεν είναι ακριβώς. Για μένα είναι το μεγαλύτερο μάθημα του Ιντερνετ. Αυτό ρε φίλε, δεν μπορεί να το πει σε ένα παλιό τρόπο. Δεν θα το καταλάβει τη μία. Όχι. Αυτό είναι κάτι το οποίο το καταλαβαίνουμε μόνο εμείς πλέον, ας πούμε, από εμάς και μετά. Ναι. Μη σου πω ότι και η μετά. Είναι τόσο πλέον μέσα σε αυτό που δεν που δεν μπορείς να καταλάβεις το τι είναι αλήθεια αυτό. Ναι, ίσως, ναι. Ενδεχομένως. Τώρα το πιάσαμε ανάποδα το θέμα. Αλλά μέσα από αυτό το άμα υπάρχει ένας, υπάρχουν πολλοί. Βολεύεσαι ρε μαλάκα, τι να κάνεις. Ναι, μπαίνεις ακόμα πιο πολύ στη φούσκα σου. Μπαίνεις σε μια φούσκα. Αυτά τα προβλήματα, κατάλαβες, αυτά έχει ενδιαφέρον να σκαλίζει, ας πούμε. Ναι, έχει έτσι ένα. Και δεν μπορούμε να ξεφύγουμε από αυτό. Αλλά δυστυχώς. Το θέμα είναι ποιοτική διαχείριση. Δυστυχώς. Το θέμα είναι πώς θα ξεφύγεις όμως από αυτό. Γιατί άμα είσαι μόνιμα στη φούσκα σου, δεν πρόκειται να κάνεις κάτι. Σε κλωθογυρνάς τώρα και πες μέσα και δεν θα έχεις ποτέ αυτή την ανάγκη που λέγαμε στην αρχή, το να κάνω κάτι καινούριο, αλλά βιωματικά καινούριο και μένουν στο συγκερασμό κτλ. Άμα είσαι όλη μέρα και κολυμπάς μέσα στην ίδια λίμνη, δεν θα βγεις ποτέ, δηλαδή εντάξει. Ποτέ δεν θα βγεις. Είναι πολύ περίεργο το πώς θα τέτοιο και μετά πάλι, ξαναπώ τις μαλάκες, πάλι έχει να κάνει και το ιδεατό, ότι εγώ ναι μεν είμαι σε αυτή τη λίμνη ζώντας στην Ελλάδα, αλλά εγώ θέλω να πάω σε εκείνη εκεί να βουτήξω μέσα γιατί μου φαίνεται cool. Για τους οποιουσδήποτε δικούς μου λόγους. Βασικά αυτό είναι. Κατ' εμέ αυτό είναι. Ναι, φίλε. Σου φαίνεται απλά cool. Θες αυτό. Όλα εκεί. Με όλη τη σοβαρότητα που ενέχει αυτό έτσι. Δεν το λέω αφαιρετικά. Είναι ότι απλά μου φαίνεται cool. Μου φαίνεται γαμάτο. Θα θέλω κι εγώ να το κάνω. Οπότε θα πεις ότι εγώ πάω εκεί τώρα. Ναι, απλά. Απλά. Αυτό είναι το πρόβλημα. Που σου λέω, είναι καλό να υπάρχει. Και αυτό το πράγμα με το ίντερνετ δεν είναι ότι πρέπει να κάνεις τη διαδρομή για να πας από εκεί που είσαι στο άλλο. Ναι. Όχι απαραίτητα τη γεωγραφική διαδρομή. Την ψακτική διαδρομή. Πλέον δεν. Ναι. Πήγες. Γύρω-γύρω παίζει κάτι άλλο, αλλά εσύ είσαι εκεί. Ναι. Το άλλο που θέλω να παρατηρήσω βέβαια σε αυτό είναι ότι καθόμαστε τώρα εμείς και λέμε μαλακίες και θα το πάρεις επιδερμικά και τα λοιπά. Και καθόμαστε και εκθιάζουμε ας πούμε ξέρεις, μουσικές άλλων δεκαετιών που πάντα υπήρχε αυτό το γουστάρω να παίρνω στοιχεία από την τάδε παραδοσιακή μουσική κτλ. Κάτι ασιατικές κλίμακες, κάτι τέτοια τα παίρνουν TBC. Μετά με τις Ινδίες ασχολιόντουσαν όλοι, όχι μόνο όλοι από pop μέχρι κλασική μέχρι jazz. Ναι ρε παιδί μου, αλλά και οι τζαζίστες ας πούμε μεγάλοι μετά ήταν. Δεν ξέρω, αλλά εάν έχουμε όλο αυτόν τον προβληματισμό να το κάνεις επιδερμικά έχοντας πολύ περισσότερα μέσα, όντας 2023 με τα ίντερνετ ως μικροαστή οτιδήποτε, σε σχέση με έναν τύπο τζαζίστα στην Αμερική του 60, ο οποίος. Και μόνο αυτό. Ναι, και στην ψάθα ήταν ρε παιδί μου και ούτε ίντερνετ είχε και τίποτα. Και το παίρνεις αυτό και λες, πω ρε μαλάκα, δες τι ωραίο που το έφερε, ξέρω εγώ. Αυτό γιατί μας φαίνεται cool και δεν μας φαίνεται επιδερμικό? Μήπως είμαστε δηλαδή και εμείς λίγο μαλάκες και λίγο αφοριστικοί? Δηλαδή αυτός ο Καριόλης που το έκανε πόσο ψαγμένος ήταν, με πόση λεπτότητα το έκανε. Τι θα πάρεις ρε φίλε, είναι θέμα τι θα πάρεις. Πού να το πω,
Μπορείς, ας πούμε, στην Ινδική, να πάρεις την Ινδική, ας πούμε, τις ράγκα κι αυτές και να δεις, ωραία, αυτοί τι κάνανε, επαναλαμβανόμενα μοτίβα. Ναι. Δεν θα πάρεις τον ήχο. Θα πάρεις μια ιδέα, μια δομική ιδέα και θα την εφαρμόσεις σε ένα κάπως περίεργα που δεν θα καταλαβαίνει ο άλλος τι είναι από εκεί. Ναι, αυτό που σου λέω είναι ότι λέω. οι τζαζίστες που εγώ εκθιάζω δεν πήραν απλά την ιδέα. Ναι, πήρανε αυτό. Το κάναν πιο χοντροκομμένα. Ναι, αλλά εγώ γυρνάω να πω ότι αυτό γαμάει και δεν λέω ότι. Έχεις δίκιο. Αυτό είναι επειδή δεν το ζούμε. Είναι επειδή δεν το, είναι επειδή δεν το ζούμε. Είναι επειδή τα βλέπουμε με διαφορετικά φίλτρα σήμερα. Τα βλέπουμε σίγουρα. Είναι επειδή είμαστε μαλάκες. Δεν ξέρω γιατί. Αυτό είναι. Η απάντηση για όλα. Δεν ξέρω γιατί. Και αυτοί είναι και εμείς είμαστε. Δεν ξέρω γιατί είναι, αλλά αυτό όταν παίζει ο Eric Dolphy ράγκα, ας πούμε, λέω πω γαμάει. Τα βλέπουμε δηλαδή και εμείς λίγο απ' έξω, δηλαδή δεν ξέρω. Πάντα έχω ένα μεγάλο προβληματισμό γιατί από αυτού του θέματος, γιατί εντάξει, γενικά τυχαίνει να μου αρέσουν είδη τα οποία δεν βρίσκονται αυτή τη στιγμή κατά μία έννοια δεν βρίσκονται στο Zeitgeist αυτή τη στιγμή. Τι εννοείς, δεν υπάρχει δημοτικότητα? Όχι, δεν είναι. Είναι άλλης εποχής. Άμα ακούς. Ναι. Jazz του 50 είναι άλλης εποχής. Δεν είναι τωρινό πράγμα. Αλλά λέω ρε παιδί μου ότι γενικά η μοντέρνα jazz σύγχρονη δεν μ' αρέσει. Γιατί μου φαίνεται έτσι, αλλιώς, βιαστική. Ούτε εμένα μου αρέσει, με κάποιες εξαιρέσεις, αλλά. Ναι, καλά. Προφανώς δεν σου λέω ότι ό,τι βγαίνει τώρα είναι σκατά. Αλλά έχω μια ιδέα στο κεφάλι μου. Μπορεί και να μην την πιστεύω πραγματικά. Μπορεί να άμα κάτσω να ακούσω να πω ότι όχι, δεν είναι έτσι. Αλλά έχω αυτή την ιδέα στο κεφάλι μου ότι δεν μου αρέσει αυτό το πράγμα που γενικά συμβαίνει. Σαν γενικότητα. Και είμαι σε φάση ότι ναι, ξέρω εγώ παλιά τα παίζανε καλύτερα. Πολύ βιαστικά και μπαρμπαδίστικα. Ναι, βρε μαλάκα, σκέφτομαι όμως μετά. Αλλά αυτό ίσχυε πάντα. Δηλαδή, τι να σου πω. Ναι. Οτιδήποτε καινούριο, πάντα υπήρχαν κάποιοι που το πολεμάγανε. Και μετά περάσανε χρόνια και λες, όχι, τι μαλάκες ήταν αυτοί που το πολεμάγανε. Και έχω την φοβερή απορία, την οποία δεν ξέρω πώς να το λύσω αυτό με τον εαυτό μου. Εγώ είμαι από αυτούς τους μαλάκες που το κράζανε, που τους κράζω σήμερα. Κοίτα. Ή όντως έχω ένα αισθητικό κριτήριο δικό μου. Ναι, αυτά είναι. Αυτά τα ενδόμηχα. Είναι αυτά τα εσωκομματικά. Είναι αυτά τα εσωκομματικά. Ναι, αλλά. Είναι σημαντικό. Ναι, είναι σημαντικό. Ρε φίλε. Είναι σημαντικό αν προκύψει κάτι. Αν από αυτή την πάλη, ρε παιδί μου, τη σκέψη προκύψει κάτι που να έχει ενδιαφέρον. Το μόνο που θα προκύψει να έχει ενδιαφέρον είναι μέσα από αυτή την πάλη να πεις ότι ωραία βρε μαλάκα, εσένα τα καινούργια πράγματα δεν σου αρέσουνε. Αφού δεν σου αρέσουνε αυτά που υπάρχουνε, σήκω στον κόλλο σου και κάνε εσύ κάτι καινούργιο. Μαζί σου. 100%. Σε αυτό το θέμα, ναι. Πάντα υπήρχε αυτή η νοοτροπία. Σου λέω αυτό που πρέπει να κρατηθεί μάλλον είναι ότι αυτό, ρε μαλάκα, αφού δεν σ' αρέσει. Ναι, αυτό είναι το πιο σημαντικό αυτό. Ναι, σύμφωνοι. Αφού εσύ δεν βλέπεις κάτι, μια ωραία απορία μέσα σε αυτό, ας πούμε. Ναι. Κάνε εσύ κάτι. Σύμφωνοι. Αυτό είναι. Κάνε εσύ κάτι. Ωραία, να το κλείσουμε έτσι.